Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε τις εργασίες πάνω στο Civic με ανάρτηση και φρένα, ας πάμε να πιάσουμε λίγο την ανάρτηση της Silvers, η οποία, όπως είπαμε, είναι μια νέα προσθήκη στην γκάμα αναρτήσεων που θα εμπορευόμαστε και είναι ευκαιρία, αφού την έχουμε εδώ στα χέρια μας, να πάμε λίγο να κάνουμε ένα unboxing, να πούμε 5 πράγματα, να γνωρίσουμε λίγο την εταιρεία και όλα τα υπόλοιπα στην πορεία θα συζητήσουμε. Λοιπόν, αν και εδώ όπως είπαμε θα συναντήσουμε την αγωνιστική τριών δρόμων ανάρτηση. Στην γάμα της εταιρείας θα βρούμε αρκετούς τύπους αναρτήσεων για δρόμο, sport, competition και πάει λέγοντας. Αρχικά να ξεκινήσω και να πούμε ότι σε όλη την γάμα της εταιρείας συναντάμε ρυθμιζόμενες αναρτήσεις και συγκεκριμένα ανεξάρτητα ρυθμιζόμενες. Όλες οι αναρτήσεις είναι ρυθμιζόμενες καθ' ύψος που μας δίνει η εταιρεία. Το ανεξάρτητα ρυθμιζόμενο είναι αναφορικά με τον τρόπο ρύθμισης του ύψους, καθώς η διαδρομή του αμορτισέρ και το ελαττήριο της ανάρτησης δεν επηρεάζονται από τη διαμόρφωση της ρύθμισης του ύψους. Καθώς αυτό γίνεται από το κάτω μέρος της ανάρτησης, δηλαδή το ύψος, είτε χαμηλώνοντας είτε σηκώνοντας την ανάρτηση, δεν επηρεάζει τη διαδρομή του αμορτισέρ. Δεν βυθίζει το καλάμι της ανάρτησης κατά μέσα, όλα γίνονται από το κάτω μέρος της ανάρτησης, όλα γίνονται από την πότα, δηλαδή όλο το στέλεχος βυθίζεται μέσα στην πότα και η διαδρομή παραμένει πάντα σταθερή. Στην γκάμα αναρτήσεων της Silvers θα βρούμε πολλά μοντέλα ρυθμιζόμενων αναρτήσεων, όπως είπαμε. Τώρα, αναφορικά με αυτά τα μοντέλα, θα ξεκινήσουμε με την Neomax, η οποία είναι μια straight tune version για οχήματα καθημερινής χρήσης, δηλαδή κυρίως, με 24 σκάλες ρύθμισης της απόσβεσης στο αμορτισέρ, στο σκληρό μαλακό δηλαδή. Και μετά το αμέσως επόμενο μοντέλο είναι η Neomax S, η οποία S ως προς το Sport Tune, δηλαδή μια sport ανάρτηση, όπου εκεί έχουμε 40 σκάλες ρύθμισης της απόσβεσης στο σκληρό μαλακό και είναι μια ανάρτηση για όχημα και οδηγό που έχουν μια σπόρο οδήγηση, γρήγορου χαρακτήρα και ανάγκη για καλύτερα κρατήματα στη συμπεριφορά του αυτοκινήτου, στη γρήγορη οδήγηση. Λοιπόν, και μετά η αμέσως επόμενη είναι η Neomax R, η οποία είναι μια competition tuned, όπως χαρακτηρίζει η εταιρεία, έκδοση, αντίστοιχα με 40 σκάλες ρύθμισης της απόσβεσης, η οποία ανάρτηση έχει εφαρμογή σε οχήματα τα οποία χρησιμοποιούνται αρκετά σε track day περισσότερο και έχουν ανάγκη ως μια αρκετά πιο σφιχτή ανάρτηση αναφορικά με το αμορτισέρ και τη σκληρότητα των ελαττηρίων. Δεν είναι μια ανάρτηση η οποία είναι κατάλληλη για καθημερινό δρομισιό αμάξι, είναι αρκετά πιο σκληρή. Λοιπόν, η επόμενη στην γκάμα της πηγαίνουμε στις αγωνιστικές τύπου αναρτήσεων, δηλαδή συναντάμε τις αναρτήσεις 2 δρόμων και 3 δρόμων, όπως είναι αυτή, οι οποίες είναι ξεκάθαρα για motorsport εφαρμογή, για αγωνιστική χρήση, δηλαδή σε αγωνιστικά αυτοκίνητα, πολύ πιο σκληρή ανάρτηση, με πολλές επιπλέον ρυθμίσεις πέρα από το ύψος και τη συμπίεση.
όπου έχουμε τη δυνατότητα να ρυθμίσουμε την ταχύτητα συμπίεσης του ίδιου του Mortsev ως προς τη χαμηλή ταχύτητα και την υψηλή ταχύτητα συμπίεσης. Και μεταπηδώντας τα τελευταία τα μοντέλα τα οποία βλέπουμε στο κατάλογο της Silvers είναι η Litec, η οποία είναι μια σειρά από μοντέλα αναρτήσεων που τα χαρακτηρίζει ότι το κύριος τέλογος του αμορτσένου είναι αλουμινένια κατασκευή για μειωμένο βάρος, και αυτό συνεπάγεται βέβαια και σε καλύτερη ιδιότητα ως προς την μεταφορά θερμότητας στη λειτουργία του αμορτσέρ. Και τελευταία στην γκάμα της είναι η Super Low οι αναρτήσεις, η οποία έχει εφαρμογή κυρίως σε αμάξια τα οποία τα λεγόμενα stance, όπου εκεί χρειάζεται να έχουμε μια χαμηλού τύπου ανάρτηση αναφορικά και σαν αμορτσέρ και σε ελαττήρια, ώστε να παραμένει στη σωστή λειτουργία διαδρομή του αμορτσέρ. Οπότε είναι μια ανάρτηση αρκετά compact, χαμηλή, που διατηρεί μια σωστή διαδρομή για να μπορεί το αμάξι να δουλεύει σε χαμηλό προφίλ, σε χαμηλό ύψος, χωρίς προβλήματα. Λοιπόν, κλείνοντας τώρα να πούμε το εξής. Πέρα ότι θα δείξουμε και την τοποθέτηση στο Civic για τις αναρτήσεις, θα κάνουμε την τοποθέτηση, θα δούμε λίγο τη ρύθμισή τους και όλα τα υπόλοιπα με το καλό όταν έρθει η ώρα στην πίστα. Λοιπόν, να πούμε σε αυτό το σημείο ότι ξαναλέω ότι για τις Silvers έχουμε την αντιπροσώπευση για την γκάμα της αυτή τη στιγμή για Ελλάδα. Μπορείτε να βρείτε όλα τα προϊόντα στο e-shop όπως είπαμε. Και είμαστε στη διάθεσή σας για ό,τι χρειάζεται ως προς και το μοντέλο που αναζητάτε και τεχνική υποστήριξη για κάποια θέματα αναφορικά με τη ρύθμισή τους και την τοποθέτησή τους, τα οποία μέρος των εργασιών που να ξέρετε μπορούμε να παρέχουμε και στο συνεργείο μας, το οποίο θα επισκεφτούμε κάποια στιγμή για να δούμε και εκεί σύντομα κάποιες εργασίες και σε αμάξια πελατών και σε δικά μας project. Οπότε μπορούμε να παρέχουμε μια πλήρη υποστήριξη από την πώληση των αναρτήσεων μέχρι και την εφαρμογή τους και την ρύθμισή τους. Το σημαντικό πλεονέκτημα και χαρακτηριστικό στις αναρτήσεις της Silvers αυτή τη στιγμή είναι ότι αυτό που δηλαδή που μας μεταφέρει και η εταιρεία είναι ότι μας παρέχουν lifetime guarantee, δηλαδή εγγύηση εφόρου ζωής. Ναι, καλά ακούσατε. Δεν το συναντάμε εύκολα έτσι αυτό, εγγύηση εφόρου ζωής σε προϊόντα βελτίωσης. Δεν υπάρχουν εταιρείες οι οποίες να το παρέχουν. Είναι ελάχιστες και κυρίως πολύ πιο ελάχιστες. Εγώ προσωπικά δεν έχω συναντήσει πουθενά σε θέμα αναρτήσεων, εγγύηση εφόρου ζωής. Το θέμα της εγγύησης εφόρου ζωής έχει να κάνει αναφορικά με τα ελαττώματα των υλικών ή κατασκευαστικά, υπό κανονική χρέση λειτουργίας εννοείται, και μετά από σωστή εγκατάσταση των αναρτήσεων. Και ισχύει για την διάρκεια ζωής του ανταλλακτικού, εφόσον παραμένει στον αρχικό αγοραστή. Αυτός είναι ένας από τους όρους της εταιρείας αναφορικά με την εγγύησή τους. Εννοείται ότι δεν αφορά ζημίες ή αστοχίες που έχει προκαλέσει ο ιδιοκτήτης.
επόμενο μεγάλο δέμα που βλέπουμε είναι αυτό της D2. Big Brake Kit, kit φρένων δηλαδή, για το συγκεκριμένο αυτό, όπως ξαναείπαμε, προορίζεται για το Civic, θα γίνει η αναβάθμιση στα φρένα του. Τώρα εδώ έχουμε τι, έχουμε ένα kit της D2. Η D2 είναι μια από τις εταιρείες που δουλεύουμε πάρα πολλά χρόνια και στα φρένα, σε kit φρένων που δίνει πάρα πολλές επιλογές, σε πολλές διαμέτρους, με διαφορετικού τύπου δαγκάνες και για τον εμπρόστιο άξονα και για τον οπίστιο, αντίστοιχα για πάρα πολλά μοντέλα. Και είναι μια πάρα πολύ αξιόλογη εταιρεία και ειδικά στα φρένα δίνει εξαιρετικά αποτελέσματα. Έχουμε δώσει πάρα πολλά και ιδίως σε αμάξια τα οποία είναι για εφαρμογές αγωνιστικές, σε εξαπίστωνα και οχταπίστωνα πάρα πολλά σετάκια. Και το feedback που παίρνουν από τους πελάτες είναι αντίστοιχα εξαιρετικό. Και ελπίζουμε το ίδιο να έχουμε και εδώ. Τώρα εδώ, τι έχουμε. Ας ανοίξουμε λοιπόν για να δούμε. Εδώ έχουμε αρχικά να πούμε ότι είναι ένα set με δαγκάνες 8 πίστονες με δίσκους 330 χιλιοστά, οι οποίοι είναι τόσο αρκούδια που δεν λένε να βγουν από το κουτί τους. Εδώ βλέπουμε τις δισκόπλακες. Λοιπόν, οι οποίες δισκόπλακες είναι εξαιρετικά ποιοτικές. Αλουμινένιο belt, χαρακτή δίσκη, 32 χιλιοστά πάχος, 3,30 η διάμετρος του συγκεκριμένου. Αντίστοιχα πολύ ωραία σχεδίαση αναφορικά με τα κομμάτια του δίσκου και την απαγωγή της θερμότητας. Είναι πάρα πολύ ωραίος ποιοτικός δίσκος. Είναι πάρα πολύ καλός. Λοιπόν, ας τον αφήσουμε στην άκρη. Να δούμε μέσα το kit τα υπόλοιπα παρελκόμενα που έχει. Είναι τα σωληνάκια υψηλής, εννοείται. Μετά μας δίνει τα εξαρτήματα που είναι για τη σύσφυξη και τη στερέωση των εξαρτημάτων που έχει. Έχει το βιβλιαράκι του, όλα τα παρελκόμενα δηλαδή που χρειάζεται. Είναι ολοκληρωμένο kit, έτσι να πούμε ότι πάντα τα kit είναι για αμάξια συγκεκριμένα. Ό,τι παραγγελία βάλουμε είναι για το συγκεκριμένο αμάξι. Είναι για Civic, είναι για Toyota, είναι για Mitsubishi, για οτιδήποτε αμάξι και να είναι έρχεται συγκεκριμένο κοιτάκι. Όπως δηλαδή για το Civic αυτό που βλέπουμε ότι εδώ περιλαμβάνει και τους κατάλληλους αποστάτες, σιδερένιους αποστάτες, πολύ καλή ποιότητα και αυτά αντίστοιχα, για να βιδωθούν και να έρθουν στις σωστές αποστάσεις στα κέντρα από τη δαγκάνα, μαζί με τις καινούριες τις βίδες τους και όλα τα παρελκόμενα που έχουν. Και μετά εδώ συναντάμε μια ωραία δαγκάνα, η οποία είναι μεγάλο το κουτί. Το κουτί είναι ελαφρύ εντωμεταξύ. Υπέροχη, απλά υπέροχη. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ. Έχουμε τη δαγκάνα της D2, η οποία είναι μονομπλοκ κατασκευή, όπως βλέπετε. Δεν είναι διαιρούμενη, είναι μονομπλοκ, ένα κομμάτι, είναι πολύ ωραία κατασκευή, ελαφρού κράματος, εξαιρετικό, με πολύ ωραίες λεπτομέρειες, πανέμορφη πραγματικά, η οποία είναι οχταπίστονη. Τώρα εδώ έχουμε περάσει ήδη και τα καινούργια τα τακάκια, όπως τα φαίνεται. Τώρα και εδώ δεν ξέρω αν φαίνονται και τα έμβολα. Τα τακάκια έχουν αναβαθμιστεί, δεν έχουμε πάρει κάποιο από τα μοντέλα που δίνει η εταιρεία. Έχουν αναβαθμιστεί σε Ferrando DS3000 αγωνιστικά και είναι ένα πραγματικά πολύ εξαιρετικό και πανέμορφο φρένο. Για να το δούμε και αυτό. Πραγματικά υπέροχο.
Έκλεισε ρε μαλάκα. Ο Βασιλάκης είναι γνωστός race edge racer της Βορείου Ελλάδος. Είναι χοντάκιας, τρέχει σε αναβάσεις με ένα εξαιρετικό αυτοκίνητο. Θες να μας δείξεις το αυτοκίνητό σου, Βασίλη? Δείξε μας το αυτοκίνητό σου. Δεν φαίνεται. Ξέρεις αρχικά πώς το λένε το αυτοκίνητό σου, τι μοντέλο είναι? Πιο μεγάλο από μένα σίγουρα. Ναι, για πάμε να το δούμε. Τι να εδώ. δει, είναι αποθήκη αυτό. Εδώ είναι το αυτοκίνητο του Βασίλη. Πάμε να δείξουμε το πιο σημαντικό κομμάτι του αυτοκινήτου. Το πιο σημαντικό. Γιώργο. Το πιο σημαντικό που έχει πάνω το αυτοκίνητο αυτό είναι η αξία του αυτοκινήτου είναι αυτή εδώ. Δεν ξέρω αν το ξέρεις Γιώργο, αλλά έχεις και hashtag πλέον, οπότε πρέπει να χρησιμοποιήσεις και τα hashtag σου. Δεν είναι Φανοπία Μαυρόπουλος, είναι είσαι Blackbird hashtag Blackbird Fabworks. Έλα. Έδειξε. Το αυτοκίνητο εδώ θυμίζει λίγο αποθήκη αχρήστων πραγμάτων. Ναι, εδώ κάθεται, εδώ είναι το γραφείο σας κύριε Μπιλαδέρη, Βασίλη Μπιλάκε. Είναι το γραφείο του κυρίου Μπιλαδέρη. Εδώ πέρα ο κύριος Μπιλαδέρης έχει τρυπήσει όλα τα βουνά της Βορείου Ελλάδος με αυτό το αυτοκίνητο. Έχει μπει τέρμα γκάζι σε όλες τις στροφές. Έχει περάσει και verification, είναι verificated ο τελευταίος αγώνας ήταν αυτός, Πριν από 2 χρόνια. Από τότε το αυτοκίνητο δεν έχει ξαναπάρει μπρος νομίζω. Νομίζω ότι έχει κολλήσει και δεν μας το λέει. Εξαιρετικό. Και εδώ έχουμε ένα project εκολαπτώμενο, το φτιάχνει ο κύριος Φώτης και δεν ξέρουμε ακριβώς γιατί. Τι το έβαλες μπροστά τώρα? Δημήτρη, εγώ δεν μπορώ να γράψω άλλο. Τσάπα MB. Πού να το πάμε τώρα? Πού να το πάμε, γιατί το έβαλες μπροστά? Πάρε.